Μεσσίαν παρετού, ιδώς ότι εξέστραπε ότι ούθος και αμαρτάνει ον αυτοκατάθατος. Μανθαλέτος σαν δέοι μέτεροι, καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρήσης, ή να μειώσιν ο καρπής. Ειρήνη μην και ημίν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία όρθη ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, Είπεν ο Κύριος στις εαυτού μαθητές, «Ημείς εστε το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί εν τίνη αλυστήσετε, εις ουδέν ισχύε τιμή βληθήν έξω του καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημείς εστε το φως του κόσμου, που δύναται πόλης κρυβήν επάνω όρος κειμένη, που δικαίους ηλίχνων και τη θέασιν αυτών υπό των ομόδιων, αλλά επί τη λιχνίαν και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσουσι τον Πατέρα ημών τον εκ της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας, ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθών, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθών, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν, είναι το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, που καταπεμφθήνε εν πλουσίαν την θείαν χάριν εν της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα εμείς κατά των θείων αυτού φωτισμών πράχομεν αγαθείς του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέγξον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεστήνης ημών Θεοτόκου και αϊ Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει στη πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμή και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Κλείτον, Κύριε Θεούς και επάκουσον ημών, ο ελιορτάν βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσος τα είδη, και ευλόγησον πάντες ημάς, τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυτένος, σημαίνοντας το της δουλείας φόσκων, και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της το ύδατος τούτου, μεταλήψεως του χαιρετισμού, και γενέστο ημιν, Κύριε, εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Συγερεί ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν,
συν το ανάρτημα σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και δόκιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Μήκας της εξεβέση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων πιλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της εσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Μήκας της εξεβέση κατεναντίον μπορούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σον δωρεάν αξίους ημαστήσον Θεότο και Παρθένε παρορώσαν τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα διάματα εις εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογίαν σου άχρανε. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε λέει. Κύριε ο Θεός ημών, ο Μέγας στη Βουλή και θαυμαστός της έρημης, ο βάθης σοφίας διακυβερνών των κόσμων και άρχοντας καθιστών της έθνεσιν, ο ανυψών τους εκλεκτούς του λαού στην διακονίαν αυτού και εις των κοινών χρηστήν και δικαίαν διαχείρισιν, ο πάντα δεχόμενος συνεργούς εις περιποίηση των εντολών σου, ο Μωυσή πιστευτής άρχινεν το Ισραήλ και Ιωσήφ των δούλων σου κυβερνήτην καταστήσας εν Αιγύπτον, προς σωτηρίαν του περιεσίου λαού σου, μακθίαν δε κληρωσάμενος η συμπλήρωση των 11 μαθητών σου, εξαπόστηλον των θείων σου ποτισμών επί τους που την προαίρεση του λαού τιθεμένους δούλους σου, τους βουληθέντας ηγείστε εν το λαόν και ανάδειξον απ' τους αξίους της κλήσεως και εργάτας του αγαθού, καθιστών απ' τους τίμια όργανα του θελήματός σου, εν ευγενία μήλη και φιλοκύμο μόκτο τα θεάρεστα πράκτοντες και των πολλών το συμφέρον εν συναισθήσει ευθύνης διώκοντας, σιγά πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα Συ, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αληθινός πρεσβείας Πανακαράντου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Ασίων και Θεοφόρων πατέρων και μητέρων ημών των ενασκήσει λαμψάντων, πάντων των ενεβία διαλαμψάντων Ασίων Αγίων πατέρων και ιεραρχών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιακήν και Άνης, της Αγίας ενδόξου μεγαλομάρτυρος Σοφίας και των τριών αυτής διχατέρων πίστεως, ελπίδος και αγάπης, όλ την μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Βοήθειά σας και η επιτυχία να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.
Όπως ακριβώς όταν φανούν οι ακτίνες του ήλιου φεύγουν όλα τα θηρία και κρύβονται στις φωλιές τους, έτσι και όταν η προσευχή βγαίνει σαν ακτίνα από το στόμα και τη γλώσσα μας, φωτίζεται ο νους. Και όλα τα άλογα και άγρια πάθη φεύγουν τραπετεύοντας και κρύβονται στις φωλιές τους. Μόνο όμως όταν προσευχόμαστε σωστά, με ψυχή άγρυπνη και νου προσεκτικό. Θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω τα λόγια του Αγίου Ιωάννη Χρυσοστόμου. Μη μου δείχνεις τον αθλητή την ώρα της προπόνησης, αλλά την ώρα του αγώνα. Μη μου δείχνεις την ευλάβειά σου την ώρα που ακούς τα Θεία Λόγια, αλλά την ώρα της έμπρακτης εφαρμογής. Ευχαριστώ τους ιερείς της Εκκλησίας μας που μας ευλόγησαν σήμερα. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ από καρδιάς για την απόψινή σας παρουσία. Μια παρουσία που μου δίνει δύναμη, που με γεμίζει ευθύνες και υποχρεώσεις. Με το χέρι στην καρδιά δεσμεύομαι ότι θα είμαι πάντα δίπλα σας, γιατί αποφάσισα να πορευτώ τον δρόμο της ευθύνης και στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως έκανα και επί 33,5 χρόνια στο στράτευμα δίπλα με τον ασθενή. Με καθαρή ματιά και σταθερή περπατησιά, αυτό το όμορφο μονοπάτι της ευθύνης σας ζητώ να το περπατήσουμε μαζί. Ζούμε σε έναν ευλογημένο τόπο, γεμάτο φως, σε έναν τόπο με πολιτισμό, με ιστορία, με τεράστιο θρησκευτικό αποτύπωμα, με φυσικές ομορφιές. Το στίχημά μας είναι αυτό τον ευλογημένο τόπο να τον κάνουμε πρότυπο Δήμο. Όλοι εσείς και όλοι όσοι δεν μπόρεσαν να παραδεχθούν σήμερα, με τη βοήθεια του Θεού, στις 8 Οκτωβρίου θα δώσετε την απάντηση. Θα επιλέξετε τη συνέπεια και τη σταθερότητα. Θα επιλέξετε το Δήμο να πάει μπροστά. Θα επιλέξετε την παράταξη για ένα Δήμο πρότυπο. Θα επιλέξετε τη Δήμαρχο Αγκαλιάνη Μαρία. Και όλοι μαζί, όπως λέει και ο Ελίτης, θα κάνουμε ένα άλμα μεγαλύτερο από τη φθορά. Με σεβασμό θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή αναφορά. Η Λουτρόπολη, αγαπητοί μου φίλοι, έχει μια ιστορία σχεδόν 3.000 χρόνων. Η παρούσα Δημοτική Αρχή την απαξίωσε, αλλά ταυτόχρονα απαξίωσε και το αίτημα των δημοτών για ένα ξεχωριστό Δήμο, για έναν ασφαλή δρόμο. Θα τις ξαναδώσετε ψήφο εμπιστοσύνης? Όχι! Ο έτερος επικεφαλής του νεοσύστατου συνδυασμού ούτε ένα καφέ δεν έχει πιει στον τόπο σας. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι τα οικονομικά και επιχειρηματικά του συμφέροντα είναι στο ίδιο χωριό με τον ανιψιότο τον δήμαρχο. Δεν τον είδαμε σε κανέναν αγώνα σας. Δεν τον είδαμε στα προβλήματά σας. Όπως η δημοτική μας παράταξη περπάτησε όλες τις κοινότητες, όλες τις εκλογικές περιφέρειες, κατέγραψε όλα τα προβλήματα, μίλησε με όλους τους δημότες.
Θα του δώσετε ψήφο εμπιστοσύνης? Όχι! Η μόνη που στήριξε τα αιτήματά σας από την πρώτη στιγμή είναι η δική μας δημοτική παράταξη για ένα δήμο πρότυπο και η υποψήφια δήμαρχος Νταλιάνη Μαρία. Τι θέλετε λοιπόν, ένα δήμαρχο που σας υποβάθμισε και σας τσιμέντωσε ή μια δήμαρχο που γνωρίζει και έχει ανθρωποκεντρικό πρόγραμμα? Τι θέλετε, ένα δήμαρχο που ξαφνικά θυμήθηκε ότι υπάρχουν και τα λιτρά της Εδιψού ή μια δήμαρχο που περπάτησε κάθε τη γωνιά? Μήπως θέλετε να αφήσετε την πόλη σας να συνεχίσει η αγελάδα, όπως λένε συνδημότες, που τρέφει τους υπόλοιπους? Όχι, γιατί η Μητρόπολη αξίζει τη δόξα που γνώριζε, αξίζει την ομορφιά της, την ιστορία της, αξίζει την καλύτερη παράταξη, αξίζει ένα δήμο πρότυπο με δήμαρχο την Νταλιάνη Μαρία. Για μας, φίλοι μου, κάθε εκλογική περιφέρεια έχει την αξία της, την υπόστασή της, τη σημαντικότητά της, την ιστορία της, τη σπουδαιότητά της. Ο Δήμος μας έχει 5 εκλογικές περιφέρειες, όπως το χέρι σας. 5 δάχτυλα. Όποιο και να κόψετε, το ίδιο θα πονέσει. Αυτό ισχύει για τη δημοτική μας παράταξη. Μιας παράταξης εξαρτημένη μόνο από τον κώδικα της εντιμότητας, της ειλικρίνειας, της ευπρέπειας και του προγραμματικού λόγου. Μιας παράταξης με φάρο έναν ανθρωποκεντρικό Δήμο. Ένα Δήμο που στην κορυφή της πυραμίδας θα έχει εσάς. Για μας δεν υπάρχουν κοινότητες διαφορετικών αναπτυξιακών ταχυτήτων, αλλά ισόνομη ανάπτυξη. Βασικό κριτήριο είναι οι ανθρώπινες ανάγκες, γιατί ο Δήμος ανήκει στους ανθρώπους του. Αγαπημένοι μου, αυτή η προσπάθεια είναι ομαδική. Γι' αυτό θέλω από καρδιάς να ευχαριστήσω τους συνυποψήφιους μου που βάζουν πλάτη στην έντιμη και γεμάτη ήθος και αξιοπρέπεια προσπάθεια να θέσουμε το Δημότη στην κορυφή της πυραμίδας μέσα από τον ανθρωποκεντρικό πρότυπο Δήμο. Και θα σας τους παρουσιάσω κατά αλφαβητική σειρά, ζητώντας για τον καθένα τους ένα ζεστό χειροκρότημα. Θα μου επιτρέψετε όμως να ευχαριστήσω παρουσία όλων σας την οικογένειά μου, ξεκινώντας από τον σύζυγό μου. Κοσμά, σας ευχαριστώ για την υπομονή σου και την αγάπη σου. Τα παιδιά μου, Θεοφάνη, Χρήστο, Τεράνια, για την υποστήριξή τους. Τα εγγόνια μου, Μυρτώ και Παναγιώτη, για τα φιλιά που μου στέλνουν καθημερινά και με κάνουν να χαμογελώ. Το μπαμπά μου, Δημήτρη Νταλιάνη, για τη μεγάλη παρακαταθήκη που μου άφησε. Αλλά και τη μητέρα μου Γιούλα, με τον αδελφό μου Χρήστο, που με προστατεύουν από ψηλά. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Ήρθε η ώρα να παρουσιάσω τους δικούς σας ανθρώπους. Αγγελίδης Ιωάννης, Αλεξίου Ηλία, Αλεξίου Κωνσταντίνου, Αναγνώστου Πολυξένου, Βαλμάς Νικόλαος, Βασιλείου Εκατερίνη, Γαβριελάτου Νταλιάνη Μαρία, Γαλούπη Αγγελική Μαρία, Γαλούπη Κυριακή, Γκανής Χρήστος, Δημόπουλος Βασίλειος, Δραπανιώτη Βίκη, Ζησίμου Ηλιάνα Σοφία, Θεοδόρου Ιωάννα, Θεοδόρου Μαρία, Θεοφάνης Γεώργιος, Ιωαννίδης Ευάγγελος, Καλαϊτζίδης Λάζαρος, Καλατζής Μαρίνος, Καραβάς Σοφία, Καστριώτη Λιαποδημήτρη Ζωή, Κατσαντώνια Θανασία Νάση, Κοντογιορδάτος Ευάγγελος, Κουτσάπας Ισπότιος, Λαδάς Κωνσταντίνος, Λωρίδας Δημήτριος, Ματεχνής Άγγελος, Μέγα Ευμορφία, Μιτζέλου Εκατερίνη, Μπαλαλάς Νικόλαος, Νιάξιος Κωνσταντίνος, Παρουριάς Ιωάννης, Παπασαμάτης Μάριος, Κουτακίδης Σταυρούλα, Πρασάς Δημήτριος, Σαβελής Κωνσταντίνος, Σαΐνης Ηλίας, Σαγαγιάννης Ιωάννης, Σιά Μαριάννα,
εκλογικές περιφέρειες. Ένα ζεστό χειροκρότημα για αυτούς. 26 τοπικές κοινότητες. Είμαστε συνδυασμός που δώσαμε τιμή και στις 26 κοινότητες. Δεν αφήσαμε καμία χωρίς εκπροσώπηση. Κοινότητα Βουτά, Καπόλου Βασιλική, Κατσάρας Αχιλλέας, Σεργίου Τριαντάφυλλος, Κοινότητα Γαλατσάδων, Θάνος Ιωάννης, Κοινότητα Γαλατώνα, Αθανάσιος Παπαδημητρίου, Κοινότητα Γερατιού, Λιαγκουρδής Ιωάννης, Κοινότητα Γιάντρων, Βόλη Χριστίνα, Γρήμας Παναγιώτη, Πατεράκη Νεκταρία, Κοινότητα Ταξιάρχη, Κοντογιάννη Μαρία, Μανολάκος Σπυρίδων, Ματθαίου Πινελόπη, Σπίτζιου Ανίτα, Κοινότητα Νέου Πύργου, Αλτιπαρμάκης Αριστίδης, Μουσένης Γεώργιος, Κάκος Μαδαμάντιος, Κοινότητα Λεχάδας, Βάσαμος Τριαντάφυλλος, Μάξτερης Βασίλειος, Γκρέκη Παναγιώτα, Κοινότητα Μιλέων, Πραμάτιας Γεώργιος, Κοινότητα Καστανιώτισσας, Ιωαννίδης Δαβίδ, Μαγαντάσης Δήμος, Τριανταφύλλου Αθανάσιος, Κοινότητα Κοινοδερίκη, Μίτσης Γεώργιος, Κοινότητα Καμαρίων, Αθανασίου Νάσος, Αθανασίου Εκατερίνη, Παλαιογιάννη Μαρία, Κοινότητα Κακινομιά, Κωνσταντίνος, Κοινότητα Γουβών, Ανάργυρου Χριστίνα, Ιωαννίδης Νικόλαος, Σελήνη Σοφία, Κοινότητα Ισηλέας, Γοργομάτης Ευάγγελος, Λίτσας Δημήτριος, Γαλιάνη Αναστασία, Παλαιαρούτη Πραστάβαλη Παλιά, Παπαγιάννης Γιώργος, Σαβαράμι Σύριδα Βεβούλα, Σταύρου Ζωή, Τσιγαρίδα Ελένη, Σιώτρας Χρήστος, Φράγκου Φραγκάκη Δήμητρα, Χάλκα Μαρία, Χαλαστάρας Ιωάννη, Χόντζα Ρετών, Κοινότητα Ελεψού, Αλεξανδρή Πινελόπη, Βαρελά Χριστίνα, Καβαράκας Μιχαήλ, Καπουγιάκης Ιωάννης, Κούτρα Ειρήνη Ρίνα, Κωνσταντίνου Ιωάννη, Μπέκη Μαρία, Ουρανής Ευαγγελία, Καπρούνια Αναστασία, Κουτρίας Μίνα, Φόβου Ιωάννης, Φόβου Χαρίλια, Χοντζάη Αρσή, Κοινότητα Αγνών, Βαλμάς Χρήστος, Κοινότητα Αγίου, Αλεξίου Ευάγγελος, Γουρνάς Εμμανουήλ, Κουστουμπή Ιωάννα, Μαστρογιανοπούλου Παρασκευή, Κοινότητα Βαριάς, Θάνος Γεώργιος, Κοινότητα Αρτεμισίου, Λωρίδας Νικόλαου, Στραφιώτη Ελένη, Τόλια Ιωάννα, Κοινότητα Σμηνίου, Σαφλέκη Μαρία, Σπανός Γεώργιος, Σπακιανός Δημήτριος, Κοινότητα Βασιλικών και Ελληνικών, Γεροστάτης Γεώργιος, Θεοχάρης Χρήστος, Μανολάτου Σταυρούλα, Ρούσος Ιωάννης, Σαΐνη Λαμπρινή, Μαυρούτσικος Αθανάσιος, Πλατιάς Παράλαβος, Κοινότητα Ωραιών, Τουλάνη Ελένη, Μεϊμάρης Ανέστη, Παγραζής Ιωάννης, Κοινότητα Μαμακαριάς, Γεροκωνσταντής Κωνσταντίνος. Φίλοι μου, θέλουμε το Δημότη περήφανο και συμμέτοχο στα δημοτικά δρόμενα, καθοδηγητή, αρρωγό και ταυτόχρονα ελεγκτή της Δημοτικής Αρχής. Γι' αυτό στεκόμαστε με αίσθημα ευθύνης απέναντί σας και σας ζητάμε να συμπορευτούμε για να φέρουμε το Δημότη στη θέση που του αξίζει, περήφανο και διεκδικητικό. Σας ζητάμε λοιπόν να ψηφίσετε την παράταξη για ένα Δήμο πρότυπο. Σας ζητάμε να ψηφίσετε την υποψήφια Δήμαρχο